Έλα, είμαστε πρώτοι. Ωραία, nice. Πήγαινε εσύ, Χρήστο. Έλα γρήγορα, εγώ σε βοηθάω. Έλα, λίγο ακόμα. Ωραία, φύγε το. Φεύγω. I gotta pay. Ωραίο, πάμε σε αυτό. Πρέπει και εσύ και από αυτή τη μεριά. Ωραίος, πάρε 4. Όχι, εσύ φύγε, εγώ έχω καλό equipment. Φεύγει, πρέπει να φύγεις, μπράβο. Oder noch Kick aus dem Spiel. Warte, nee, das will ich aufnehmen. Das will ich, obwohl, eigentlich, please. Λολ. Και τους τρεις. Και τους δύο βασικά. Και τους τρεις. Τώρα Ο λαγκάρι αυτός. Χριστό, Ναι. πάρε 4 γκολ, θα σου δώσω τώρα 4 γκολ. Ωραία, φέρε. Πρέπει σε λίγο, να ορίστε και πάρε ένα chest. Ένα chest, οκ. Όπα. Από πάνω σας. Λολ, εντάξει, το βλέπω, το έχω. Λολ. Ναι, instant. Εντάξει, σκότωσε. Ωραίος. Jesus, εντάξει, σκότωσε. Έχω 1,5 hearts. Πρόσεχε. Ουου! Πρόσεχε, έχω 1,5 heart. Ωραία, teammate. Έλα, Χριστό, βάλε στο ένα chest. Έλα, το βάζω. Δεν μπορώ να... Βάζω Βάζω και τα iron, ξέρω εγώ. εγώ τώρα θα knockback. Χρήστο, αν όποτε μπορείς να μου φέρεις 2-3 steaks. Οκ, θα σου φέρω. Τι κάνει? Έκανα βλακεία. Έπρεπε να τους είχα πάρει το bed. Γιατί τι έκανες? Ήμουν μπροστά από το bed και τους έκανα με knockback stick, ξέρω εγώ. Και εγώ φεύγω για λίγο. Πάω στους... Κάτσε ρε. Α, εμείς είμαστε γκέλπ, ναι. Εντάξει, σκότωσε και τους δύο, easy. Γιατί αυτός δεν έχει πολύ knockback. Okay. Δεν κατάλαβα. Σε ποιους να πάω? Στους green. Ναι, πήγαινε. Βασικά έχω bow, δεν θα πάω. Έρχομαι κι εγώ. Όχι ρε, αφού έχω bow. Τότε βάλω τον bow στο chest, στο ένα chest. Καλά, εντάξει. Πάμε Χριστό, έλα. Έλα, πάμε. Εκεί μπροστά, στα δεξιά μας. Δεν πειράζει, πάω στα green. Προς είμαι πιο ακριβώς. Από πίσω σου. Το έχω. Πίσω μου. Aaaa! Είδες, το ξέρω ότι θα γίνει αυτό. Δεν έχεις knockback secret. Αχ, Όλοι έρχονται. Λες. Ωραίος. Είναι εκεί ένα σκύλα από πάνω μας. Πώς το έκανε αυτό να πούμε? Δώσ' μου να παίξτε. Βασικά όχι, δεν πρέπει, γιατί αυτός παίρνει όλο ρεύμα. Έλα. Έχουμε και καλό teammate. Κάτι κάνει. Όχι, μαζεύουν τέτοιο. Πώς το λένε? Έρχονται mob. Εντάξει, έχω και άλλα 4. Λαγκάρι αυτός ο γύφτος. Ο μοδ. Αγοράστε μου τέτοιο. Αγοράστε μου blocks. Blocks. Όχι. Nice, Junge. Έχουμε έναν Smurry που είναι πολύ καλό. Τι είδα εκεί? Τι? Τίποτα. Iron Sword. Ναι. Όχι. Είναι γυμνός και έχει iron sword. Όχι ρε. Όχι. Ποιος είναι αυτός? Ο Γιώνης. Ο Πιτσάντα. Τσάντα. Πιτσάντα. Βαστέν. Hallo. Νομίζω ότι έκανα ένα φίλο τρόλ. Κάνουμε aufnehmen για Έλληνες και μιλάμε γερμανικά. Ναι ρε, πρέπει. Μερκέλ. Wow, lol. Oh, ich hab ihn easy down. Έλα. Αχ, καλά έχεις. Κάνω βήκα από ένα οδηγία. Περίμενα, είσαι εγώ. Όχι, δεν είμαι, είσαι εγώ. Εσύ είσαι. Lol. Περίμενε, green δεν έχω. Ναι, έχω. Εγώ στους wood από αυτή τη μεριά εκεί. Α, λαγκάρι.
Κάγιαλτε κάποια, κάγιαλτε. Φύγε. Ρε. Ας τον iron. Πόν iron. Έχουμε τιμήτε. Αυτός γιατί παίρνει τόσα hits. Σε ποιους να πάμε. Εγώ πάω στους κόκκινους. Ωραία, και εγώ μαζί σου. Και τον. Εντάξει. Βασικά είμαστε 3. Παίρνω και leather Oh armor. fuck. Παίρνω και armor και blocks και φαγητό. Έλα, το έχω, το έχω. Βρε! Ωραίος. Ωραίος. Von Team Rot. Smurry ήταν αυτός. Ναι, το ξέρω, ήμουνα μαζί. Είναι ένας κόκκινος στο τέτοιο, στο μέτσα. Ναι, Αυτός στο ο μηδέ. πονόσφαιρος. Όχι, ο Mov είναι. Mov είναι. Τον έχω. Easy down. Get down. Αυτός είναι και άλλος μοβ. Λολ. Λολ, αλήθεια. Ναι, αλλά. Απ. Ρε. Όπα, fuck. Ο Smurry κάνει πολύ γάζι έκανε ο Smurry. Ευχαριστώ. Εντάξει, και άλλα 4. Καζίρ καούτα. Nice. Ωραίος. General. Fuck! Ζητήσει να πούμε. Πολύ γρήγορο round. Αφού είμαστε pros. Α, τι κάνει αυτός. Τσουίμι. Χαχα. Όπα. GG. GG, πήγα να γράψω γάμα γάμα. Έλα πάμε, easy.